Εδώ είμαστε στην Τωρώνη με το υπέροχο ηλιοβασίλεμα και ήρθα εδώ με τους δύο υπέροχους ψαράδες, επαγγελματίες ψαράδες, τον Ιακίμ Μπαγιατζόγλου και τον Γιώργο Μπαγιατζόγλου. Και εμείς θα ψαρέψουμε. Ναι, γεια σου Γιώργο. Εδώ βλέπετε τρώνε ειδικές τροφές για να έρχονται τα ψάρια. Να, αυτές εδώ ειδικές τροφές είναι για τα ψάρια. Θα βάλουμε και δόλωμα από αυτά. Ναι, θα βάλουμε αυτό και δόλωμα. Ναι. Εδώ βλέπετε τα καστράκια εδώ πέρα στην Τωρώνη. Θα μυρίζουμε αυτά τις ειδικές το υπέροχο τροφές ηλιοβασίλεμα. Και αυτή πολύ απόστομα βαστέ. Εδώ που δεν έχει κόσμο μπορούμε να κάνουμε τέτοια. Σήμερα είναι ο τελικός, όχι. Ολλανδία παίζει σήμερα. Εδώ, για πες μας εσύ κύριε ψαρά επαγγελματία. Ήρθαμε να πάρουμε ένα ντοκιμαντέρ από τον National Geographic. Αυτό τι είναι εδώ για το ψάρεμα, τι ειδικός εξοπλισμός. Είναι μπετονιά με αγκίστρι, πώς το λένε. Μπετονιά. Μπετονιά, ναι. Και αυτά εδώ τα δολώματα τι είναι, δηλαδή είναι, Αυτά είναι ειδικά δολώματα. Ναι, είναι γαρίδες. Γαρίδες, γαρίδες. Ή καρίδες. Γαρίδες. Μάλιστα, γαρίδες. Δεν ξέρω πώς λέει. Δηλαδή στα ποντιακά που λένε γαρίδες γυναίκα, αυτό. Γαρίδες όμως, ειδικές γαρίδες. Πολύ ειδικές γαρίδες. Μάλιστα. Τώρα θα σας δείξω εγώ πώς ψαρεύουν, ας πούμε. Πώς... Ναι, λέει κιόλας. Μόνο για δόλωμα, όχι για φαγητό. Ορίστε το μαζικό δόλωμα. Αυτό είναι το μαγικό δόλωμα καραμέλα. Θα βάλουμε και από εκεί. Που το Τώρα... μυρίζουν τα ψάρια και έρχονται. Τώρα Γιώργο, έλα γράψε με εσύ. Γράψε με. Όχι Γιώργο, όταν γράφεις δεν θα το πιάνεις έτσι. Θα παίρνεις συνέχεια κάτι, εντάξει. Συνέχεια κάτι θα γράφεις, δεν θα παίζεις. Λοιπόν, ανοίγουμε πρώτη κίνηση. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι επαγγελματικές κινήσεις. Είναι επαγγελματικές κινήσεις και τα ανοίγουμε. Αυτό το. Βλέπετε πώς θα ανοίγουμε επαγγελματικά. Τελευταίο ήταν. Ανοίγουμε ας πούμε. Έλα ρε Γιώργο, δόλωμα είπαμε. Βλέπουμε εδώ Γιώργο, γράψε με κάμερα, γράψε. Ανοίγουμε και εδώ τα αγκίστρια. Γράψε με την κάμερα εκεί. Ρε! Μάλιστα. Και είναι ειδική επαγγελματική μπετονιά. Βλέπουμε το ωραίο ηλιοβασίλεμα. Εδώ παίρνουμε τη γαρίδα. Πιο πίσω Παναγιά. Κάτσε να βλέπουμε. Την αγκιστρώνουμε. Θέλει πολύ δεξιοτεχνία στο αγκίστρωμα. Προσέξτε έτσι όπως τη βάζετε. Βλέπετε εμένα επειδή είμαι επαγγελματίας πόσο εύκολα τη βάζω. Αχ, και τσιμπήθηκα κιόλας. Ήταν επαγγελματικό τσιμπήμα αυτό. Βλέπετε ότι πρέπει να ξυριστείτε γουλί για να μπορέσετε να πιάσετε πολλά ψάρια. Πρέπει να ξυρίσετε το κεφάλι σας γουλί. Εδώ αγκιστρώνουμε και το δεύτερο δόλωμα. Δολώνουμε και το δεύτερο αγκίστρο. Και είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε την μπετονιά μέσα. Σε αυτό εδώ το σημείο θέλει πολύ προσοχή. Και το γυρνάμε έτσι. Θα προσέξτε να μην μπερδευτείτε. Με το χείλι έκανα 2. Βλέπετε ότι θέλει κινήσεις επαγγελματικές. Για δώσε Γιώργο. Έχουμε εδώ ένα κοχύλι. Γιώργο, δώσε το πιάνω. Κοχύλι. Βγάλει το κοχύλι. Μύδι είναι αυτό. Μύδι, τι είναι αυτό. Τρώγεται. Να το φάω. Αυτό είναι μόνο το κέλυφος. Μπαμπά, έχει ψάρια εδώ. Θα δούμε. Ω,